Ψαροταβέρνα Δελφίνια για όλη την παρέα, στην παραλία Χαλκίδας. Απολαύστε εδώ τα πιο φρέσκα ψάρια και τις ωραιότερες θαλασσινές συνταγές. Πέντες τόποι, ειδικές κατασκευές επαγγελματικών χώρων, πέντες παντός τύπου. Η πολύχρονη εμπειρία μας εξασφαλίζει τη δυνατότητα να βρίσκουμε λύσεις για κάθε ανάγκη επαγγελματικού χώρου που χρήζει ειδικών κατασκευών. Και στον οικιακό χώρο όμως κατέχουμε μια από τις υψηλότερες θέσεις τεχνογνωσίας, έτοιμη να ανταποκριθεί όχι μόνο για να προστατέψει, αλλά και να αναδείξει το χώρο σας, χάρη στο πρωτοποριακό σχεδιασμό και τις υψηλές προδιαγραφές. Κάλυψη χώρων από πλούσια συλλογή, με άριστη προσαρμογή και μεγάλη αντοχή. Πέντες τόποι, έναντι Αγίου Νεκταρίου Χαλκίδα. Έδωσα όλα για να σε αποκτήσω, γιατί σε αγαπώ. Για να τ' αγαπήσω, να τρας να κρίσω, εγώ δεν θα κρατώ. Ακού τι θα πω και να μου το θυμάσαι, το κουβέντες μόνο σταράτες κι απλές. Αν με κάσεις πάλι εσύ θα λυπάσαι, και εσύ πίκρα θα κλαις. Γεια σου κύριε Μαρίνα. Καλά τραγουδάω. Έτσι και έτσι. Τα πιο καλά θα πούμε σήμερα παιδιά. Ξέρετε τι θα γίνει σήμερα? Έχει να γίνει σε λίγο στο δεύτερο ημίχρονο. Μέσα στη νύχτα ρίχνεις τα δίχτυα με τον ματιό σου τις φωτιές. Κορμί δοξάρι, προσκυνητάρι, στο ερωτά τις προσευχές. Έτσι το φίλι χαράζεις αγιαλί, στα χείλη σου η Ανατολή. Εικόνες ζωντανές του ποδού οι φωνές, όταν με καίες, όταν με καίες. Στα παλάτια, στα κανάτια, στάζουνε μπρούσκο με μεθόν. Αυτό το βράδυ, κι αυτό σημάδι, το μυστικό σου με καιρόν. Αψέντη το φίλι, χαράζει σαν γυαλί, στα χείλη σου η Ανατολή. Εικόνες ζωντανές του ποδού οι φωνές, όταν με καίες, όταν με καίες. Ψέκει το φίλι, καράζει σαν γυαλί, στα χείλη σου η Ανατολή. Εικόνες ζωντανές του πόθου οι φωνές, όταν με καίες, όταν με καίες. Πολλές φορές βαθιά αναρωτήθηκα, τριγύρω οι άνθρωποι αν μ' αγαπούνε, για ό,τι φαίνομαι ή αν αλήθινα, για ό,τι είμαι εγώ κοντά μου ζουνε. Όμως να
ποιος εγώ κι υποφέρω. Νιώσε με, σώσε με κι ό,τι θες στο προσφέρω. Σφίγγει στη ταινιά. Δόλιο μου εγώ, ρωσικά μου μάτια εμποραγώ. Η πικρή στιγμή, που είναι η πληρωμή. Σε οικετεύω, μην πας αυτούς. Θα έρθω να σε γυρεύω στα σπίτια τους. Αφού είσαι θύμα και εγώ είμαι θύμα, η βαθιά φυγή. Πάτος και ντροπή. Στον τρόπο και θα ανάψουνε φωτιές, οι καιροί νερό θα φέρουν, έτσι λένε αυτοί που ξέρουν. Κι όμως θα καούν καρδιές. Όλα τριγύρω ανάψουνε κι όλα τα ίδια μένουν, και εμένα τα κεράκια της με δίνουν και με δένουν. Παναθεμάσαι βρε καρδιά, παναθεμάσαι, που μια αγάπη που σε πρόδωσε θυμάσαι, και δε μ' αφήνεις στο καημό της να ξεχάσω, και τη ζωή μου να χαρώ δεν θα προφτάσω. Ζεις καρδιά μου μοναχή, θα την εισμάγες γιατί δεν άξιζε στο λέμα. Παναθεμάσαι βρε καρδιά, παναθεμάσαι, που μια αγάπη που σε πρόδωσε θυμάσαι. Πάνε πως θα μου κάνει μέχρι δικαστήρια.
βαλίτσα στη γωνιά με τα αναγκαία είναι πάντα έτοιμη αν δεν πεθείς ωραία. Μια βαλίτσα στη γωνιά με τα αναγκαία. Έμαθα να πέφτω πρώτος όπως πέφτουν οι λεβέντες δίχως εξηγήσεις και πολλές κουβέντες. Έμαθα να πέφτω πρώτος όπως πέφτουν οι λεβέντες εξηγήσεις και πολλές κουβέντες. Στο νόημα πάντα θα είναι όποιος πάθει κι όμως μάθει. Οι φοβέρες δεν κουράνε και ο καρός κάνει λάθη. Άιντε μη φοβάσαι που φοβάσαι, ως με τον πόνο να σε. Έχει η ζωή κάτι πιο βαθύ να πει και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Όλα είναι μια ιδέα και της ιστόφλας του κόσμου. Ποτέ χάλια, ποτέ ωραία, σώμα μου, ψυχή και φως μου. Άγιε μη φοβάσαι, μη φοβάσαι, ως με τον πόνο να σε. Πάντα έχει η ζωή κάτι πιο βαθύ να πει και ο φόβος ναι και ο πόνος είναι δυο σοφοί. Περπατήσω μοναχός κι αυτό το βράδυ, μήπως και βρω της λησμονιάς σου το νερό και σε υπόγεια σκοτεινά θα βρω σημάδι με ένα ποτήρι της αυγής στο πανικό. Τσιγάρο τέλειωτο καλή μοναξιά μου, μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει στο γέλιο της και κάθεται κοντά μου και να τα πόμενα και με χτυπάει στον νόμο. Τσιγάρο τέλειωτο καλή μοναξιά, μοιάζει γυναίκα κουρασμένη από τον δρόμο, ρίχνει το γέλιο της και κάθεται κοντά μου, κέρνάει τα επόμενα και με χτύπα στον νόμο. Γιατί έγινε μια εμπειρία στη ζωή μου παραπάνω. Γιατί έγινε για τα δικά σου τα φιλιά δεν θα πεθάνω. Φτάνει, κοίτα κομμάτια την καρδιά μου έχεις κάνει. Κρίμα,
που θα σου ρίξει απ' το καρνί σου ένα θύμα. Γιατί έγινε, ήμουν για σένα στη ζωή σου η ευκαιρία. Γιατί έγινε, τράβα τον δρόμο σου και σάλα με υγεία. Φτάνει, χίλια κομμάτια την καρδιά μου έχεις κάνει. Κρίμα, που θα σου ρίξα το καρνί σου ένα θύμα. Το ξέρω πως τα ωραία δεν κρατούν πολύ. Έτσι και η εκπομπή μας έφτασε στο τέλος της. Απόψε φέραμε κοντά σας τον Γιώργο Μαργαρίτη και τον Πέτρο Βαγιόπουλο. Δύο καλλιτέχνες που εμφανίστηκαν στη μακρή κάπα της Σέρβιας και ενθουσίασαν το κοινό που βρέθηκε κοντά τους. Ραντεβού και πάλι την ερχόμενη εβδομάδα με έναν άλλον γνωστό και καταξιωμένο καλλιτέχνη. Καλό βράδυ σε όλους σας. Ψαροταβέρνα Δελφίνια για όλη την παρέα, στην παραλία Χαλκίδας. Απολαύστε εδώ τα πιο φρέσκα ψάρια και τις ωραιότερες θαλασσινές συνταγές. Τέντες τόποι, ειδικές κατασκευές επαγγελματικών χώρων, τέντες παντός τύπου. Η πολύχρονη εμπειρία μας εξασφαλίζει τη δυνατότητα να βρίσκουμε λύσεις για κάθε ανάγκη επαγγελματικού χώρου που χρήζει ειδικών κατασκευών. Και στον οικιακό χώρο όμως κατέχουμε μια από τις υψηλότερες θέσεις τεχνογνωσίας, έτοιμη να ανταποκριθεί όχι μόνο για να προστατέψει, αλλά και να αναδείξει το χώρο σας, χάρη στο πρωτοποριακό σχεδιασμό και τις υψηλές προδιαγραφές. Κάλυψη χώρων από πλούσια συλλογή, με άριστη προσαρμογή και μεγάλη αντοχή. Τέντες τόποι, έναντι Αγίου Νεκταρίου Χαλκίδα.